Εμείς εδώ, ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει από το λιμάνι του Πειραιά αυτή τη φορά. Είμαστε έτοιμοι να μπούμε σε αυτό εδώ το πλοίο, το Blue Star Chios. Από πίσω είναι το Blue Star 2, το μεγαλύτερο. Εμείς θα μπούμε σε αυτό εδώ το πρώτο για να πάμε στο μεγαλύτερο αυτή τη στιγμή νησί της Ελλάδας που δεν έχουμε επισκεφθεί με την εκπομπή μας. Στο δεύτερο μεγαλύτερο από τα Δωδεκάνησα, στην Κάρπαθο. Πηγαίνουμε για Happy Traveler στην Κάρπαθο. Το πλοίο σάλπαρε λίγο πριν από το βραδάκι. Το συγκεκριμένο δρομολόγιο πηγαίνει πρώτα Σαντορίνη, μετά Ανάφη, πηγαίνει Κάσο, Κάρπαθο στο κεντρικό λιμάνι, μετά πηγαίνει και στο Διαφάνι, το δεύτερο λιμάνι της Καρπάθου, και μετά συνεχίζει για Χάλκη και καταλήγει στη Ρόδο. Και μετά προς τα πίσω κάνει το ίδιο δρομολόγιο. Το δρομολόγιο αυτό, επειδή έχει την Κάσο, την Ανάφη, τη Χάλκη και το Διαφάνι, είναι δρομολόγιο άγωνης γραμμής. Αποχαιρετήσαμε Πειραιά, αποχαιρετήσαμε Αθήνα και πηγαίνουμε γκουρ για το Δωδεκάνησα. Πρώτο γεύμα ταξιδιού εμπλό. Μιας και φεύγουμε 5 η ώρα και φτάνουμε αύριο πρωί, τρώμε δείπνο μέσα στο πλοίο. Πέρασε η ώρα, νύχτος έκλεισε, λίγο να πάμε για ύπνο. Αλλά κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι το φεγγάρι. Με αυτό θα σας καληνυχτήσουμε. Τα λέμε το πρωί. Γεια, καληνύχτα. Καλημέρα! Ο ήλιος είναι έτοιμος να βγει και εμείς σε πολύ λίγα λεπτά φτάνουμε στην Κάρπαθο. Πατήσαμε το πόδι μας στην Κάρπαθο και συγκεκριμένα είμαστε στα Πηγάδια, το κεντρικό λιμάνι και βασικό οικισμό του νησιού, την πρωτεύουσα της Καρπάθου. Το πλοίο μας είναι έτοιμο να φύγει και εμείς θα ξεκινήσουμε νωρίς την εξερεύνηση. Έφυγε το Blue Star Chios, πηγαίνει προς το Διαφάνι. Η Κάρπαθος είναι το δεύτερο μεγαλύτερο νησί στα Δωδεκάνησα με έκταση 302 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Αν μετρήσουμε και τα διάφορα άλλα νησάκια που έχει γύρω-γύρω, φτάνει 424 τετραγωνικά χιλιόμετρα, κάτι που την κάνει συνολικά το 15ο μεγαλύτερο νησί της Ελλάδας. Τα Πηγάδια, το κεντρικό λιμάνι και πρωτεύουσα του νησιού, έχει το μεγαλύτερο κομμάτι του πληθυσμού που συνολικά στην Κάρπαθο αγγίζει στις 6.500. Η αρχαία πόλη της Καρπάθου είναι όλος εκείνος ο βράχος που ξεκινάει από το κημητήριο και πηγαίνει μέχρι την κορυφή. Και από την πίσω μεριά ουσιαστικά φτάνει από το βράχο που είναι πάνω από εκείνο το λιμανάκι. Υπάρχουν κάποια ορατά ερείπια, αλλά δεν υπάρχει οργανωμένος αρχαιολογικός χώρος. Είναι μια από τις ελάχιστες φορές που βλέπω μια έτσι αρχαία Ακρόπολη και πάνω, ειδικά στην κορυφή, είναι χτισμένα σπίτια. Το νησάκι εδώ απέναντι από τα Πηγάδια, που έχει και ένα ηλεκτρικό φάρο, λέγεται Δεσποτικό, και ένα πιο μικρό νησάκι εκεί απέναντι είναι η Άφαρτος. Ενώ το άλλο μικρότερο νησάκι είναι η Αφώτη. Από εδώ είναι το λιμάνι με το βασικό οικισμό και από εδώ συνεχίζει η παραλία των Πηγαδίων, όπου βρίσκονται και τα μεγάλα ξενοδοχεία της Καρπάθου. Το πιο χαρακτηριστικό κτίριο εδώ πέρα στα Πηγάδια είναι το παλιό επαρχείο, το οποίο χτίστηκε την εποχή της Ιταλοκρατίας μεταξύ 1926 και 1936 και αποτελούσε το διοικητήριο του νησιού όταν κουμάντο εδώ πέρα στα Δωδεκάνησα έκαναν Ιταλοί. Το 1997 ανακαινίστηκε και ανακηρύχθηκε ιστορικό διατηρηταίο μνημείο. Σήμερα το κτίριο του επαρχείου στεγάζει την περιφέρεια της Καρπάθου, βασικά την περιφερειακή ενότητα Καρπάθου Κάσου, που είναι κομμάτι της περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου. Και στο από εδώ κτίριο στεγάζεται το Αρχαιολογικό Μουσείο Καρπάθου. Το Αρχαιολογικό Μουσείο Καρπάθου είναι ανοιχτό κάθε μέρα από τις 8.30 ως τις 3.30 εκτός Τρίτης. Αυτή εδώ η πλατεία από τη μέσα μεριά του επαρχείου είναι η πλατεία Αλέξανδρου Παπάγου. Παλιό πηγάδι. Ένας από τους λόγους που λέγεται πηγάδι για αυτό το μέρος. Και εδώ ακριβώς λίγο πιο κάτω από το επαρχείο και το Αρχαιολογικό Μουσείο βρίσκεται το Δημαρχείο της Καρπάθου. Και εδώ ακριβώς μπροστά ένα μνημείο αφιερωμένο στους ήρωες της πολεμικής μας αεροπορίας. Δύο αεροσκάφη, το Ερά Μαστέρι και η Κάρπαθος. Είμαστε εδώ. Διαβάτη που θα χρωσταθείς μπροστά στον Ανδριάντα, μη κλαις, γιατί αυτή η γη ήρωες βγάζει πάντα.
Από εδώ ξεκινάει η παραλία των Πηγαδίων, μία από τις πιο αγαπημένες παραλίες της Καρπάθου, η οποία συνολικά έχει πάνω από 100 παραλίες. Εκεί πέρα απέναντι είναι και το ξενοδοχείο μας, αλλά θα πάμε να κάνουμε check-in αργότερα. Συνεχίζουμε τώρα την εξερεύνηση. Καλημέρα! Το όνομά σας? Ντίνος Γκατούλης. Από εδώ, έτσι? Από την Κάρπαθο. Ωραία, τέλεια. Είμαι μόνιμος κάτοικος Καρπάθου. Ναι, ναι. Είμαι γιος Ιταλού με καρπαθιά μητέρα παντρεμένη από εδώ. Μιλάμε τι εποχή τώρα, δηλαδή? Ο πατέρας μου ήρθε εδώ πέρα το 40. Το 40. Το 40. Παντρεύτηκε, έμεινε στον πόλεμο εδώ όλο τον πόλεμο. Μετά από τον πόλεμο τον έκρυβε η μητέρα μου με μια μεγάλη ιστορία, την οποία υπάρχει ένα βιβλίο και παρακαλούν να πας από την αδερφή μου, τη Φραντζέσκα, να στο δώσει. Να είστε καλά, γεια σας. Γεια σας. Χάρηκα. Καλημέρα. Καλημέρα, χάρηκα πολύ. Ωραία, το καλύτερο ντόπιο καλωσόρισμα. Πάμε τώρα να βρούμε κάτι να φάμε. Αυτή εδώ είναι η 28 Οκτωβρίου. Είναι ο πιο πολυσύχναστος εμπορικός δρόμος στα πηγάδια της Καρπάθου, χειμώνα καλοκαίρι. Φρέσκια τυροπιτούλα και συνεχίζουμε. Καλημέρα, τι κάνετε? Πολύ καλά, εσείς? Πολύ ωραία. Από πού έρχεσαι τώρα? Από την Όλυμπο. Από την Όλυμπο με τα ωραία, με τη στολή μας. Αυτά κυκλοφορείτε πάντα, έτσι? Βέβαια, καθημερινή μας στολή. Ωραία, να είστε καλά. Χαρήκαμε που είδαμε, να είσαι πάντα καλά. Θα έρθουμε. Η κυρία είναι από την Όλυμπο, στα βόρεια. Εννοείται θα πάμε και εκεί, στη συνέχεια αυτού του ταξιδιού μας. Τι κάνετε, γεια σας. Πότε έρθετε? Τώρα, μόλις ήρθαμε με το πλοίο. Έλα να τσοκεράσουμε ένα καφέ. Τα καρπάθικα όργανα, η τσαμπούνα και η λύρα. Από πότε είναι το μαγαζί εδώ? Πριν 21 χρόνια. Αράζουμε λίγο για να ξεκινήσει καλά η μέρα, να πιούμε ένα καφεδάκι και να φάμε ένα κεκάκι. Χωριό. Πού λέτε να πάμε αλλού? Στο χωριό μου, στην Αρκάσα. Αρκάσα πρέπει να πάμε, στις Πηλές. Ναι. Εσείς που λέτε να πάμε? Αρκάσα. Αρκάσα. Λευκό Μεσοχώρι. Λευκό Μεσοχώρι. Ωραία. Βγάλαμε πρόγραμμα εδώ πέρα με τις προτάσεις. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Πριν φύγουμε από Πηγάδια, πήγαμε και στο πρακτορείο για να πάρουμε τα εισιτήρια με τα οποία θα φύγουμε από την Κάρπαθο. Να, εδώ είναι η Κάρπαθος, ανάμεσα σε Κρήτη και Ρόδο. Υπάρχει ένας νόμος εδώ στην Κάρπαθο. Περνάτε καλά. Όποιος έρχεται εδώ, περνάει καλά. Είναι νόμος. Αυτό το γράψε ο Μιχαλιός του Φωκά. Ήταν άρρωστος όταν το γράψε. Δεν ζει πλέον και είπε να αφήσει το μήνυμά του εδώ πέρα. Να το βλέπουν όλοι οι Καρπάθοι, αλλά και οι επισκέπτες. Να έρθαμε στο μαγαζί με τα ενοικιαζόμενα αυτοκίνητα που μας είπε ο κύριος Δίνος, για να συναντήσουμε την αδελφή του και να μας δείξει το βιβλίο του πατέρα του. Τι κάνετε, γεια σας. Τι κάνεις? Ο Ευτύχης είμαι, καλά είστε? Το όνομά σας? Φραντσέσκα. Η κυρία Φραντσέσκα. Αυτό είναι? Αυτό είναι, πάρτο. Πικρός ο πόλεμος, γλυκιά η ζωή. Θα χαρίζαμε όλοι μας την αγάπη. Πικρός ο πόλεμος, γλυκιά η ζωή. Η δραματική περιπέτεια του Σέρτζιο Γκατούλη. Ευχαριστώ πολύ εγώ για το βιβλίο, κυρία Φραντσέσκα. Γεια σας, καλές δουλειές. Ευχαριστώ, γεια. Φύγαμε από τα Πηγάδια και πηγαίνοντας προς τα ανατολικά, προς τη Χερσόνησο που βρίσκεται εδώ, ανεβήκαμε να δούμε το βράχο στον οποίο βρισκόταν η αρχαία Ακρόπολη. Κατά την αρχαιότητα, η Κάρπαθος είχε 4 πόλεις και γι' αυτό το λόγο το νησί λεγόταν και Τετράπολης. Μία από αυτές τις 4 ήταν η αρχαία Κάρπαθος που βρίσκεται στο σημείο που σήμερα είναι το χωριό Απέρι, η παλιά πρωτεύουσα του νησιού. Εδώ κάτω τα Πηγάδια από την αρχαιότητα ήταν το επίνιο της πόλης της Καρπάθου. Αλλά υπήρχε και εδώ Ακρόπολη πάνω σε αυτόν εδώ το βράχο. Η Ακρόπολη αυτή λεγόταν Ποσίδιο, από τον Ποσειδώνα. Σε όλον αυτό εδώ το βράχο πίσω μας ήταν η αρχαία Ακρόπολη και κάπου λογικά υπήρχε και ναός του Ποσειδώνα. Τώρα υπάρχει αυτός εκεί ο βράχος που βρίσκεται ακριβώς πάνω από το λιμάνι. Υπάρχει και αυτός εδώ ο βράχος που είναι εντυπωσιακός και βλέπει κάτω το εκκλησάκι με το κημητήριο. Και στην άλλη μεριά από εκεί υπάρχουν και ορατά κάποια αρχαία ερείπια. Εκτός από την Κάρπαθο με το Ποσίδιον, υπήρχαν άλλες 3 αρχαίες πόλεις στο νησί: η Αρκέσια, η Βρικούς και ο Σάρος. Θα πάμε να τις δούμε όλες σε αυτό το ταξίδι μας στην Κάρπαθο. Και επειδή ακριβώς υπήρχαν 4 αρχαίες πόλεις στο νησί, η Κάρπαθος κατά την αρχαιότητα λεγόταν και Τετράπολης.
Η ιστορία όμως του νησιού ξεκινάει πολύ νωρίτερα. Η Κάρπαθος είναι η μυθολογική πατρίδα του Τιτάνα Ιαπετού, τόπος γέννησης του Πρωτέα που ήταν και ο πρώτος βασιλιάς της και επίσης τόπος ανατροφής της θεάς Αθηνάς. Και επίσης κάτι που αξίζει να αναφέρουμε είναι ότι εδώ στην Κάρπαθο πέρασε κάποια χρόνια της ζωής του ο Προμηθέας. Ιστορικά το νησί της Καρπάθου ήταν συνδεδεμένο και με την Κρήτη, κυρίως στην εποχή του μινωικού πολιτισμού, αλλά και με τη Ρόδο, κυρίως στη μεσαιωνική περίοδο. Φύγαμε, συνεχίζουμε ανατολικά, εκεί κάτω είναι ο Άγιος Πέτρος, μια πολύ ωραία μικρή γραφική παραλία και θα πάμε να οδηγήσουμε αυτόν τον δρόμο ανάμεσα στα Πεύκα για να περάσουμε από το εκκλησάκι του Άγιου Ζαχαρία. Αυτός είναι ο Άγιος Ζαχαρίας, για την ακρίβεια ο προφήτης Ζαχαρίας, χτισμένος σε πανέμορφη τοποθεσία, βλέπει όλη την είσοδο του κόλπου που καταλήγει στα πηγάδια. Αυτός είναι ο δρόμος που πηγαίνει στο μοναστήρι της Παναγίας Λαρνιώτισσας και εδώ πέρα υπάρχει αυτός ο βράχος με ένα σταυρό. Είναι επιγραφή που έχει μια ιστορία. Λέει, πριν από πολλά χρόνια, κάποια γυναίκα πήγαινε με αυτόν τον άρτο στη χάρη της Λαρνιώτισσας. Της έπεσε όμως ο άρτος στη θέση αυτή και εκείνη βλαστήμησε, θυμωμένη τα θεία. Τότε ο άρτος πέτρωσε. Αυτός εδώ είναι ο άρτος που πέτρωσε, επειδή θύμωσε, που της έπεσε κάτω και βλαστήμησε. Πάμε να συνεχίσουμε κι εμείς να φτάσουμε στο μοναστήρι της Παναγίας της Λαρνιώτισσας. Φτάσαμε στο μοναστήρι της Παναγίας της Λαρνιώτισσας. Απέχει 2 χιλιόμετρα από τα πηγάδια. Κοιτάξτε τι γίνεται γύρω από το εκκλησάκι. Υπάρχει μια πανέμορφη τεράστια τραπεζαρία. Έχουν φτιάξει αυτά τα χτιστά τραπεζάκια έτσι ώστε στο πανηγύρι που γίνεται εδώ μια φορά το χρόνο στις 8 Σεπτεμβρίου, στο γεννήσιο της Θεοτόκου, γίνεται χαμός. Κυριολεκτικά εδώ πέρα μαζεύεται όχι μόνο όλη η Κάρπαθος, αλλά έρχεται κόσμος και από άλλα νησιά, ακόμα και από Αθήνα. Για την ακρίβεια, η παράδοση λέει οι Καρπάθοι που έρχονται καλοκαίρι στο νησί τους δεν φεύγουν αν δεν τελειώσει το πανηγύρι. Αυτή εδώ είναι η εικόνα της Παναγίας Λαρνιώτισσας και έχει και μια πολύ συγκινητική ιστορία που τη συνοδεύει. Πάμε λίγο να πούμε και την πολύ ιδιαίτερη και συγκινητική ιστορία της Παναγίας Λαρνιώτισσας. Λένε ότι πριν από 3-4 αιώνες υπήρχε μια γυναίκα από το χωριό Μενετές που είχε ένα μονοχωριό, ο οποίος ήταν 7 χρονών. Και σε μια επιδρομή πειρατών, που εκείνη την εποχή γινόντουσαν πολλές, το κλέψανε το γιο της και το πήραν στα σκλαβοπάζαρα της Ανατολής για να το πουλήσουν σαν σκλάβο. Πέρασαν χρόνια, πέρασαν δεκαετίες, πονεμένη μάνα κάθε μέρα προσευχόταν στην Παναγία και κάθε Σάββατο ερχόταν στην Αγία Κυριακή, στο εκκλησάκι που είναι στην κορυφή του βουνού εδώ από πάνω και παρακαλούσε την Παναγία να φέρει πίσω το γιο της. Ένα Σάββατο λοιπόν, μετά από 30 περίπου χρόνια, άκουσε μια φωνή, μια γυναικεία φωνή, η οποία της είπε «Έχω νέα για το γιο σου» και της είπε να πάει να βρει το μεγάλο σχήνο κάτω στον γκρεμό. Κατέβηκε λοιπόν αυτή και εδώ συνάντησε έναν άλλο ντόπιο, τον Βασίλη τον Μανιά, ο οποίος ήξερε την περιοχή και ήξερε που είναι ο μεγάλος ο σχήνος. Πήγαν λοιπόν μαζί εκεί στο λόφο απέναντι που σήμερα βρίσκεται ο τεράστιος σταυρός και μέσα στο σχήνο βρήκανε την εικόνα της Παναγίας, την εικόνα της Παναγίας Λαρνιώτισσας. Και πριν καλά συνειδητοποιήσουν το τι βρήκανε, ξεπροβάλλει μπροστά τους ένας ηλιοκαμμένος άντρας. Αυτός ήταν ο γιος της Μενεδιάτισσας. Λοιπόν, αυτός όλα αυτά τα χρόνια, αφού του πουλήθηκε μικρός σαν σκλάβος, άρχισε να δουλεύει σε καράβια σαν ναύτης. Και κάθε φορά, λέει, που περνούσε έξω από την Κάρπαθο, η καρδιά του χτυπούσε δυνατά, έβλεπε τα βουνά και κάτι του θύμιζαν. Και άρχισε να καταλαβαίνει ότι κάτι τον συνδέει με αυτό το νησί. Ήξερε ότι λογικά από εκεί ήταν η καταγωγή του. Και ήθελε να έρθει να επιστρέψει εδώ στην Κάρπαθο. Κάποια φορά, όταν περνούσε από εδώ, επειδή το πλοίο πέρασε πολύ πιο κοντά στο νησί, επειδή βοηθούσαν οι αέριδες κτλ., θέλησε να πηδήξει για να έρθει. Αλλά φοβόταν, επειδή δεν ήταν ο καιρός καλός και επειδή η απόσταση δεν ήταν και εύκολη για να την κολυμπήσει κάποιος. Αλλά τότε και αυτός είδε ένα θαύμα, είδε την Παναγία που του είπε «Βούτα και πάρε μαζί και ένα ξύλο από αυτά που κουβαλάτε μέσα στο καράβι». Πήρε λοιπόν ένα ξύλο, το πέταξε στη θάλασσα, βούτυξε και αυτός, αγκάλιασε το ξύλο και με αυτό βγήκε
εδώ στην ακτή, σε αυτόν τον μικρό κόλπο που βρίσκεται ακριβώς κάτω εδώ από το μοναστήρι. Και αφού του βγήκε, ανέβηκε λίγο πάνω, βρήκε μια σκιά να ξεκουραστεί και λίγο μετά εμφανίστηκε η γυναίκα και ο άντρας που τον βρήκανε, που ήταν τελικά η μητέρα του. Εν τω μεταξύ δεν κατάλαβαν με τη μία ότι ήταν συγγενείς, όταν μητέρα και γιος. Χρειάστηκε να περάσει λίγος χρόνος. Πήγανε μαζί, αυτός ρώταγε που είναι οι μενετές, αυτή του έδωσε κάτι να φάει κτλ. Του είπε έλα εδώ να σε φιλέψω. Δεν πήγε αμέσως, λέει, το μυαλό της ότι αυτός είναι ο γιος της. Αλλά μετά από λίγο έγινε κάτι στο σπίτι που της θύμισε ακριβώς κάτι που έκανε ο γιος όταν ήταν μικρός και λέει «Ω, παιδί μου!» Τέλος πάντων, κάπως έτσι είναι η ιστορία. Αλλά το ωραίο είναι ότι μετά από τόσα χρόνια και έχοντας χαθεί και όντας σκλάβος στα καράβια, επέστρεψε στο νησί του και βρήκε τη μητέρα του. Και εκείνο το ξύλο που τον βοήθησε να βγει στη στεριά δεν ήταν άλλο από την εικόνα της Παναγίας που υπάρχει τώρα εδώ μέσα στο εκκλησάκι. Πριν φύγουμε σε μία από αυτές τις υπέροχες σκιές εδώ πέρα που κάνουν αυτά τα πεύκα, στα τραπεζάκια που έχει έξω από την Παναγία τη Λαρνιώτισσα, να φάμε κάτι, ένα αμαρέτι, τα αγαπημένα μας τραγανά γκοφρετάκια με γέμιση κρέμας κακάο. Και καθώς απολαμβάνω εδώ πέρα το αμαρέτι, προσπαθώ να φανταστώ τι χαμός γίνεται εδώ πέρα 8 Σεπτεμβρίου. Λοιπόν, αφού πάρουμε 2 ανάσες, θα πάμε να ανέβουμε στο Σταυρό, εκεί απέναντι. Εδώ μπροστά στο μοναστήρι υπάρχει τεράστιο πάρκινγκ που γεμίζει όταν γίνεται το πανηγύρι και από την άλλη μεριά του πάρκινγκ ξεκινάει ένα μονοπάτι που πηγαίνει στο Σταυρό. Και να που στα ούτε 5 λεπτά από την Παναγία τη Λαρνιώτισσα φτάνει σε ένα σημείο με μία από τις καλύτερες θέσεις σε όλη την Κάρπαθο. Και πάνω είναι η Αγία Κυριακή. Θα πάμε μετά. Αυτός εδώ, αν δεν κάνω λάθος, είναι ιστορικός σχήνος που σύμφωνα με το μύθο βρέθηκε η εικόνα της Παναγίας και εδώ ήρθε η μητέρα που παρακαλούσε τον Θεό να της φέρει πίσω το γιο της και σε αυτό εδώ το σημείο που βρισκόμαστε τώρα συναντήθηκε μετά από δεκαετίες ολόκληρες με το αγόρι της. Εδώ ακριβώς κάτω από εκείνο το βράχο, από τη μεριά της θάλασσας, υπάρχει και μια μεγάλη εντυπωσιακή σπηλιά. Επίσης αυτή εδώ η άκρη είναι το ανατολικότερο σημείο όλης της Καρπάθου. Η Κάρπαθος είναι μακρόστενο νησί, βορράς από εκεί, νότος από εκεί. Το πιο ανατολικό σημείο είναι εδώ. Φεύγουμε τώρα από την Παναγία τη Λαρνιώτισσα και δεν θα γυρίσουμε από τον ίδιο δρόμο. Θα πάμε πάνω στην Αγία Κυριακή και μετά θα γυρίσουμε από την άλλη μεριά. Παρκάραμε και ανεβαίνουμε να δούμε και το εκκλησάκι της Αγίας Κυριακής. Αυτή εδώ είναι η Αγία Κυριακή και από εδώ πάνω η θέα είναι μαγεία. Φαίνεται την νοτιοανατολική πλευρά του νησιού. Εδώ πάνω στην Αγία Κυριακή ανέβαινε η Μενεδιάτισσα και προσευχόταν στην Παναγία για να φέρει πίσω το γιο της. Και εδώ πάνω, σε αυτό εδώ το σημείο είναι που άκουσε πρώτη φορά τη φωνή της Παναγίας να της λέει ότι έχει νέα για το γιο της και να πάει εκεί κάτω στο μεγάλο σχήνο. Όμορφη και αυτή η εκκλησία. Έχει 4 εικόνες η Αγίας Κυριακής. Αυτές οι 2 είναι που είναι γεμάτες με τάματα. Τώρα εδώ από την Αγία Κυριακή υπάρχει ένας χωματόδρομος που πηγαίνει πάνω στις κεραίες και από εκεί μπορείς να πας και σε ένα παλιό φυλάκιο από το οποίο βλέπεις φανταστική ανατολή ηλίου. Μας βάζω ιδέες. Ωραία, πήραμε και φαγητό, έτσι να έχουμε για το δρόμο και συνεχίζουμε την εξερεύνηση. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο μας, πάμε να κάνουμε check-in. Είναι 5-στερο ξενοδοχείο, το καλύτερο ξενοδοχείο της Καρπάθου.
Εντάξει, το ξενοδοχείο έχει απίστευτες εγκαταστάσεις. Έχει μεγάλη πισίνα από εκεί, μεγάλη πισίνα από εδώ, έχει πισίνα και στο τελευταίο όροφο με τέλεια θέα και μπροστά θάλασσα. Όλες αυτές εδώ εξαπλώσεις μπροστά είναι του ξενοδοχείου μας. Και απέναντι είναι τα πηγάδια με το λιμάνι και από αυτή τη μεριά του κόλπου είναι η μεγάλη ωραία παραλία και το ξενοδοχείο μας, το Κωνσταντίνος Παλάς. Εν τω μεταξύ η παραλία εδώ μπροστά δεν λέγεται πηγάδια, λέγεται Άφωτη. Έχει το ίδιο όνομα με το νησάκι εκεί απέναντι, το μικρό νησάκι. Το ξενοδοχείο έχει 225 δωμάτια και είναι κάθε λογής δωμάτιο, διάφορες κατηγορίες. Εμάς αυτό εδώ έχει πριβέ πισίνα. Και δεν είναι απλό δωμάτιο, είναι διόροφη μεζονέτα. Αυτό είναι το κάτω δωμάτιο με διπλό κρεβάτι. Ωραίες ντουλάπες με μεγάλους καθρέφτες. Εδώ είναι το μπάνιο. Και από εδώ η σκάλα που πάει στον πάνω όροφο. Είναι ο πάνω όροφος στο άλλο δωμάτιο της μεζονέτας με 2 μόνα κρεβάτια. Και από το μπαλκόνι βλέπουμε και πισίνα και θάλασσα. Ωραία, κάνουμε check-in και φεύγουμε τώρα από εδώ και πάμε λίγο να δούμε το νότιο κομμάτι της Καρπάθου. Ονειρεύεστε μήπως και εσείς ένα ταξίδι στην Κάρπαθο? Θα κάνουμε διαγωνισμό και ένας τυχερός θα κερδίσει διαμονή για 2 άτομα σε αυτό το πανέμορφο πολυτελές ξενοδοχείο Κωνσταντίνος Παλάς στην Κάρπαθο. Για περισσότερες πληροφορίες βρείτε τη σελίδα μας στο Facebook και στο Instagram. Φεύγοντας από τα πηγάδια και κινούμενοι νοτιοδυτικά, στον δρόμο που πηγαίνει προς Βρουτσά, παράλληλα με το Χήμαρο, συναντάμε κάποια ερείπια. Και εκεί πάνω υπάρχει μια σπηλιά, η σπηλιά του Ποσειδώνα. Δεν περπατήσαμε ούτε 3 λεπτά και φτάσαμε στην είσοδο της σπηλιάς. Παλιά εδώ μπροστά υπήρχε βράχος και η μόνη είσοδος στο σπήλαιο ήταν από εδώ. Το σπήλαιο αυτό ονομάζεται σπήλαιο του Ποσειδώνα, επειδή οι αρχαιολόγοι εικάζουν ότι κάποτε εδώ πέρα υπήρχε ένας ναός αφιερωμένος στο θεό της θάλασσας. Αλλά εκτός από ιερό μπορεί να ήταν και τάφος. Γενικά τέτοιοι τύποι ιερών και τάφων ήταν πάρα πολύ συνηθισμένοι σε αυτή εδώ την περιοχή της Ελλάδας, στο Ανατολικό Αιγαίο. Υπάρχει όμως και εναλλακτική θεωρία ότι δεν ήταν ναός αφιερωμένος στον Ποσειδώνα, αλλά αφιερωμένος στη θεά της ομορφιάς, την Αφροδίτη. Και αυτό επειδή εδώ στην περιοχή των πηγαδίων, εκτός από τον θεό Ποσειδώνα, λάτρευαν και τη θεά Αφροδίτη, αγαλματίδια της οποίας έχουν βρεθεί στην περιοχή. Πάντως μέσα υπάρχουν λαξευμένες εσοχές που μοιάζουν με τάφη. Και είναι 2 τα σπήλαια. Υπάρχει αυτό εδώ και ένα ακόμα δίπλα. Αυτό είναι μικρότερο. Ωραία, φεύγουμε τώρα από εδώ. Ανεβαίνοντας πάνω προς το βουνό, λίγο πριν από το χωριό Μενετές, συναντάμε το μνημείο της Επανάστασης 5ης Οκτωβρίου του 1944. Εκείνη τη μέρα οι κάτοικοι της Καρπάθου, με αφετηρία το χωριό Μενετές, ξεκίνησαν την εξέγερση κατά των Ιταλών κατακτητών. Ήταν το ξεκίνημα της απελευθέρωσης όχι μόνο της Καρπάθου, αλλά ολόκληρης της Ελλάδας. Ήταν μία από τις πρώτες επαναστατικές πράξεις στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο κατά των Γερμανών και Ιταλών. Η ηρωική εκείνη επανάσταση της Καρπάθου υμνήθηκε σε όλη την Ευρώπη. Και το μνημείο αυτό βρίσκεται πια εδώ για να θυμίζει σε όλους μας ότι κάποιοι συμπατριώτες μας αυτή εδώ την άκρη της Ελλάδας σήκωσαν ανάστημα κατά του Ιταλικού και Γερμανικού φασισμού. Πάμε τώρα εκεί απέναντι να δούμε τις ιστορικές Μενετές που είναι χτισμένες πάνω στο βράχο.
Είμαστε στις Μενετές, ένα από τα πιο ιστορικά χωριά της Καρπάθου. Το χωριό Μενετές είναι χτισμένο σε υψόμετρο 315 μέτρων από την επιφάνεια της θάλασσας, απέχει 8 χιλιόμετρα από τα πηγάδια. Το βλέπεις το χωριό από κάτω, όταν κοιτάς έτσι πάνω στο βουνό, και έχει περίπου 600-620 μόνιμους κατοίκους. Τα σπίτια συνολικά είναι κάπου 450 και θεωρείται το μεγαλύτερο χωριό του νησιού. Τα πηγάδια κάτω είναι πόλη. Εδώ είναι χωριό. Υπάρχουν πόλεις και χωριά στην Κάρπαθο. Στη μία άκρη του χωριού, πάνω στο βράχο, είναι χτισμένη η εκκλησία της Παναγίας. Και ακριβώς δίπλα είναι το δημοτικό σχολείο των Μενετών. Ρήγιων Δημοτικών Σχολείων Μενετών. Έτσι να οξυγονώνεται ο εγκέφαλος. Ακριβώς εδώ από κάτω που ψεγόμαστε τώρα είναι το μέγαρο του χωριού. Εκεί που γίνονται όλες οι εκδηλώσεις. Και εδώ έχουν ένα μνημείο αφιερωμένο στην Επανάσταση της 5ης Οκτωβρίου του 1944. Λοιπόν, εδώ πέρα στο site του Δήμου γράφει το εξής πολύ ωραίο. Λέει: στους σκοτεινούς αιώνες των ξένων επιδρομών, οι Μενετές υπήρξαν προπύργιο αντίστασης εναντίον κάθε κατακτητή. Οι 10 κατοικοί τους ήταν πάντα πρωτοπόροι στους απελευθερωτικούς αγώνες και αποτέλεσαν σύμβολο πατριωτισμού και ελευθεροφροσύνης. Οι κάτοικοι των Μενετών ήταν οι πρώτοι από τους Αιγαιοπελαγίτες που πήραν την πρωτοβουλία να συγκαλέσουν το 1912 στην Αθήνα παναιγεωπολιτική σύσκεψη για την τύχη των νησιών του Αιγαίου. Στην κορυφή του χωριού από την άλλη μεριά βρίσκεται το εκκλησάκι του Άγιου Σπυρίδωνα. Είναι το πιο ψηλό κτίσμα στο χωριό των Μενετών. Το χωριό όλο από το δρόμο και πάνω είναι γεμάτο με μικρά γραφικά σοκάκια σαν αυτό. Άνετα χάνεσαι εδώ. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δύσκολα χάνεσαι γιατί είναι κατηφορικό το χωριό και αν πας προς τα κάτω θα βγεις στο κεντρικό δρόμο. Αυτό εδώ το αγαλματίδιο, η κυρά της Καρπάθου, είναι από τη Σαρία ή τη Βόρεια Κάρπαθο. Είναι 66 εκατοστά. Χρονολογείται από περίπου το 4.000 π.Χ. και μαντέψτε που βρίσκεται. Το έχουν δανειστεί οι Άγγλοι, είναι στο Βρετανικό Μουσείο. Αυτό που είναι μισοτελειωμένο είναι στο αυθεντικό μέγεθος, 66 εκατοστά. Η κυρά της Καρπάθου, ορίστε, ήταν σύμβολο της γονιμότητας. Στο Βρετανικό Μουσείο μπορείς να πας να το δεις αυτό? Μία κυρία που ξένη που είχε έρθει εδώ είχε πει ότι δεν μπόρεσε να το δει. Στο χωριό είναι όλα τα σπίτια έτσι μέσα, δηλαδή έχουν αυτό το πολυχώρο που κοιμόντουσαν παλιά πάνω σε αυτό το κομμάτι, σαλόνι και το κελάρι. Και εκεί που λες, ok, υπάρχει ένα καρπάθικο σπίτι που το έχουν μουσιακό για να το βλέπει ο κόσμος, όχι, σχεδόν όλα είναι έτσι ή έχουν ένα χώρο που παραμένει έτσι παραδοσιακός. Τέλειο. Δηλαδή αυτό ήταν παλιό σπίτι που το κάνετε ταβέρνα. Αυτό ήταν από πάνω το μαγαζί. Ναι. Και κάποια στιγμή, με απόφαση βέβαια του πατέρα και της αδερφής μου εδώ, λέτε κάνουμε αυτόν τον ωραίο χώρο. Εστιατόριο. Εστιατόριο. Μπράβο, μπράβο. 30 χρόνια μαγαζί. 30 χρόνια μαγαζί. Γεια σας. Από εδώ από Μενετές ο δρόμος συνεχίζει δυτικά για Αρκάσα. Εκεί όμως θα πάμε αργότερα. Πάμε πρώτα να κάνουμε το γύρο του νότιου τμήματος του νησιού. Αυτή είναι η Άγια Απόστολη και από πίσω είναι μια από τις πιο διάσημες παραλίες κοντά στα πηγάδια, η Αμοπή. Αυτή η ακτή συνεχίζει κάτω μέχρι το νοτιότερο σημείο του νησιού. Γενικά η Κάρπαθος έχει απίστευτες παραλίες. Η Αμοπή είναι ένα παράδειγμα χαρακτηριστικής πανέμορφης παραλίας της Καρπάθου. Αυτή η παραλία λέγεται Βοτσαλάκια. Ήρθαμε τώρα στην πίσω πλευρά της εκκλησίας, στον κόλπο αυτό που κοιτάει νότιο-ανατολικά. Προς εκεί θα πάμε τώρα. Μπαίνουμε στο αμάξι και συνεχίζουμε. Πάμε ακόμα πιο νότια. Περάσαμε από το λακκί που βρίσκεται πάνω από την Αμοπή και βγήκαμε πάλι στο κεντρικό δρόμο που ενώνει τα πηγάδια με το αεροδρόμιο. Στρίψαμε αριστερά και πηγαίνουμε νότια προς αεροδρόμιο. Η φάση στο νότιο κομμάτι της Καρπάθου είναι beach hopping. Έχει τη μία τέλεια παραλία μετά την άλλη. Αυτή εδώ είναι η Δαματριά.
Κοιτάξτε νερά. Το νησάκι εδώ απέναντι από τη Δαματριά λέγεται Μύρα. Και επειδή οι θάλασσες Καρπάθου σε φωνάζουν να βουτήξεις, πάμε να ρίξουμε μια βουτιά. Πω νερά, είναι τέλεια, έχει φανταστική άμμο κάτω. Αν είστε από αυτούς που διαλέγετε νησί για διακοπές με βάση το πόσο καλές παραλίες και θάλασσες έχει, η Κάρπαθος πρέπει να είναι πολύ ψηλά στη λίστα σας. Άλλη μια απίστευτη παραλία, η Χριστού Πηγάδη. Είναι ακριβώς δίπλα στη Δαμάτρια. Η Δαμάτρια είναι πίσω από αυτό το βράχο. Εκείνη η οργανωμένη παραλία, αλλά εδώ ο κόλπος έχει πολλές μικρές παραλίες και βραχάκια που επίσης κάνει ο κόσμος μπάνιο. Και εκεί από πίσω το νησί είναι το Πρασονήσι, το Πρασονήσι Μενετών. Σχεδόν στο νοτιότερο σημείο του νησιού βρίσκεται το αεροδρόμιο της Καρπάθου. Και ναι, αν θέλεις την Κάρπαθο μπορείς να έρθεις και με αεροπλάνο. Μπορείς να έρθεις Κάρπαθο αεροπορικός ούτε μία ώρα η πτήση από Αθήνα και μετά να νοικιάσεις αυτοκίνητο για να εξερευνήσεις το νησί. Οδηγήσαμε γύρω-γύρω από τον αεροδιάδρομο για να έρθουμε να δούμε την παραλία Διακόφτης. Θεωρείται μία από τις πιο διάσημες παραλίες του νησιού. Κοιτάξτε τι γίνεται, ειδικά αν δεις το πάρκινγκ, πόσα αυτοκίνητα έχει, λες αυτή η παραλία είναι πολύ αγαπητή. Εδώ πέρα σε αυτή την περιοχή του Διακόφτη, ιδίως από την άλλη μεριά, είναι πολύ αγαπημένο μέρος και για windsurf. Εδώ έχει παραλία και από εδώ αλλά και από εκεί. Και από εδώ μπορούμε να δούμε και αυτόν τον τεράστιο βράχο που βρίσκεται στο νοτιότερο σημείο της Καρπάθου. Είμαστε στο δρόμο που ενώνει το αεροδρόμιο με την Αρκάσα και εδώ συναντήσαμε κατσικάκια. Πάμε ουσιαστικά τώρα να βγούμε στη δυτική πλευρά του νησιού. Από κάτω έτσι παραλιακά το αεροδρόμιο να πάμε στην Αρκάσα. Βγήκαμε στη δυτική πλευρά της Καρπάθου. Αυτή εδώ κάτω είναι η Αρκάσα. Ορίστε το γράφει I love Αρκάσα. Και εκείνος ο βράχος είναι το Παλαιόκαστρο. Και εκεί στο βάθος είναι το Φινίκι. Εκεί θα πάμε πρώτα και μετά θα έρθουμε να κάνουμε βόλτα στην Αρκάσα. Φτάσαμε στο Φινίκι. Είναι το πιο γραφικό ψαροχώρι της Καρπάθου. Κοιτάξτε πόσο όμορφος είναι αυτός ο μικρός κόλπος. Και ειδικά όταν το βλέπεις σαν τη διαστολή με αυτά τα απότομα βράχια που έχει από εδώ, είναι όνειρο. Γεια σας, καλημέρα. Καλησπέρα μάλλον. Καλά είστε? Μια χαρά, δόξα τω Θεώ. Πώς πάει το ψάρεμα? Το απογευματάκι τώρα με το γεωμασίλεμα θα πάμε να ρίξουμε τα δίκτυα και να βγει 2,5-3 ώρα θα καλάρουμε τα παραγάδια. Και πότε τα μαζεύετε, το πρωί? Το πρωί με το χάραμα. Το εκκλησάκι εκεί πάνω ανάμεσα στα βράχια είναι ο Άγιος Νικόλαος. Από εκεί πάνω βλέπει όλο το λιμανάκι. Από αυτή τη μεριά είναι το λιμανάκι με τα ψαροκάκια και τις μικρές βάρκες και από εκεί είναι η παραλία. Λοιπόν, εδώ πέρα στην Κάρπαθο και συγκεκριμένα στην Αρκάσα και το Φινίκι συναντήσαμε το φίλο μας τον Γιώργο. Τον έχουμε ξαναπετύχει σε ταξίδι, αλλά εδώ ήρθαμε να δείτε τα μέρη μου. Τα δικά σου μέρη. Είμαι από την Αρκάσα, ναι. Καταγωγή έχω από Αρκάσα, βέβαια δεν έχω μείνει ποτέ εδώ πέρα, μόνο στρατό έχω πάει. Α, ναι. Και έχεις καλοκαίρι? Έρχομαι τα καλοκαίρια συνήθως, ναι, αλλά έχω να έρθω πάρα πολλά χρόνια. Το λουλουδάκι τι είναι? Το λουλούδι λέγεται φούλι, ροδίτικο φούλι το λέμε ας πούμε στην Ελλάδα, το οποίο φυτρώνει μόνο στην Αρκάσα, πουθενά άλλο, σε όλο το νησί. Άρα αν το φοράς σημαίνει ότι είσαι από Αρκάσα. Μπράβο, πολύ σωστά. Δεν είναι από αυτά που έχει και στην Ασία. Νομίζω έχουμε συναντήσει στο Λάος. Σίγουρα τα έχετε βρει και αλλού, αλλά είναι το μόνο άδικο μέρος στην Κάρπαθα, ας πούμε. Γιατί υπάρχει και στη Ρόδο. Τέλεια. Γεια σας. Τι κάνετε, κυρία Μαρία? Ναι. Τι είναι η Μακολάτα? Η Μακολάτα είναι ένα πλοίο, ένα καΐκι μικρό που πήγε στην Αλεξάνδρεια να φέρει το μήνυμα της απελευθέρωσης στην Κάρπαθο. Ήταν η πρώτη στα Δωδεκάνησα που απελευθερώθηκε η Κάρπαθος. Η Μακολάτα με αυτό πήγανε? Με αυτό, με ένα μικρό καϊκάκι και από εδώ πέρα ψαράδες, κλαίγανε οι γυναίκες, τα παιδιά τους και όμως τα κατάφεραν. Είναι σημερινό ήρωες. Να είστε καλά, καλώς όρισατε στο νησί μας. Η μονοβασιά
Μπασκίνε του ευθύτη, του μπέι, του πασά. Πιέστηκε μου πιέστηκε, ξαναγέμισε τη. Και βρες το γείτονά σου που κάθεται κοντά σου. Ας την ανεβάσουμε στα επουρανία κι ας την κατεβάσουμε στα καταφρονία. Δώσ' της μια να πάει κάτω για να βρει κορφή. Το πάτο, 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 πάτο. Γεια σας! Γεια σας! Καλώς όρισες! Ευχαριστούμε! Γεια σας! Γεια σας! Καλές διακοπές να έχετε. Καλά να περάσετε. Γεια σας κύριε Νίκο, τι κάνετε? Καλά, καλά. Έχουμε να βρεθούμε 20 χρόνια. 20 χρόνια, ναι. Εδώ με τον κύριο Νίκο είχαμε έρθει με την κουζίνα της μαμάς πριν από περίπου 20 χρόνια και είχαμε κάνει εδώ πέρα, είχαμε δοκιμάσει, είχαμε μαγειρέψει, φάει. Στα κομμακαρονάδα φάγαμε. Στα κομμακαρονάδα, τέλεια. Εντάξει, πώς να μην έρθουμε σε αυτό το μέρος, δεν γίνεται να έρθει κάποιος ταξιδιώτης και να μην περάσει μια βόλτα από το Φοινίκι. Εντάξει, το πιο τέλειο εδώ πέρα στο Φοινίκι είναι αυτός ο βράχος απέναντι που έχει την ελληνική σημαία. Πολύ εντυπωσιακός. Ήρθαν τα φαγητά. Ποιος θα κάνει αυτά? Πεθαρά μου, γιαγιά. Γιαγιά η Αργυρή. Το γαριδάκι εδώ πέρα. Το πιο κλασικό ψάρι εδώ πέρα της Καρπάθος, σκάρος. Το κάνουν καρπάτσιο. Και μια σαλάτα δελφίνι. Έχει και αγκινάρα. Τα σπάει κολοκυθοανθός της κυρίας Αργυρής. Και το καρπάτσιο, μπορείς να το πεις και σασίμι σκάρου, τα σπάει. Και το καρπάθικο γαριδάκι. Τέλειο. Η μακαρονάδα μέσα έχει ροφό, ελιαστή ντομάτα, κάπαρι και λίγο μαϊντανό από πάνω. Ποιος την έχει κάνει? Ο μπαμπάς ο Νίκος. Γεια σας κύριε Νίκο, φεύγουμε. Όχι. Τι? Γλυκό. Φοβερά γλυκά έχει εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι καρότο καρύδα. Και αυτή εδώ είναι η λεμονόπιτα του κυρίου Νίκου. Μούρλια. Κύριε Νίκο, τώρα που φάγαμε γλυκό μπορούμε να φύγουμε. Μπορείτε. Ωραία. Να είστε καλά. Πολύ ωραία φαγητά. Γεια σας. Φύγαμε από το Φοινίκι και πάμε τώρα δίπλα στην Αρκάσα. Ήρθαμε στην Αρκάσα και το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να επισκεφθούμε το εκκλησιαστικό και αρχαιολογικό μουσείο που έχουν εδώ. Η Αρκάσα ήταν μία από τις 4 αρχαίες πόλεις της Καρπάθου και η αρχαία Ακρόπολης βρισκόταν στο βράχο απέναντι, στο λεγόμενο Παλαιόκαστρο. Εδώ σε αυτόν εδώ το χώρο έχουν βάλει κάποια ευρήματα που έχουν βρεθεί εδώ στην περιοχή. Το πρώτο κομμάτι του μουσείου είναι λίγο σαν λαογραφικό μουσείο. Έχουν εδώ ένα παραδοσιακό καρπάθικο σπίτι. Αυτό ήταν σαν το δωμάτιο, λέγεται σοφά. Και από εδώ το καθιστικό. Αργαλιός και διάφορα οικιακά σκεύη. Εντάξει, έχει πάρα πολλά αντικείμενα εδώ πέρα και αυτά εδώ τα πιο αρχαία είναι 2.500 ετών και είναι από την αρχαία πόλη της Αρκάσας που ήταν εδώ η Ακρόπολη στο Παλαιόκαστρο, στο βράχο. Και τότε η αρχαία πόλη της Αρκάσας λεγόταν Αρκεσία και ήταν μία από τις 4 αρχαίες πόλεις της Καρπάθου. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Πάμε να περπατήσουμε λίγο τώρα στο κέντρο της Αρκάσας. Γεια σας κύριε Γιάννη, καλά είστε? Γεια χαρά, χαίρομαι να σε βλέπω. Σε βλέπουμε στο Sky τακτικά, Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Εδώ είναι κατά κάποιο τρόπο η κεντρική πλατεία που έχει τα φαγάδικα γύρω-γύρω. Βασικά είναι ένα μαγαζί και είναι ένα από τα πιο παραδοσιακά μέρη της Αρκέσα. Η Αρκέσα έχει κάπου 500 μόνιμους κατοίκους σύμφωνα με την τελευταία απογραφή. Αλλά είναι ότι το καλοκαίρι ο πληθυσμός υπερπολαπλασιάζεται. Έρχονται και επισκέπτες και πολλοί Καρπαθιώτες που έχουν σπίτια εδώ, αλλά το χειμώνα μένουν Αθήνα ή Ρόδο ή σε άλλα μέρη. Γεια σας! Γεια σου Ευτύχη! Τι κάνετε? Συναντώ ένα συγγενή μου. Έτσι αισθάνομαι καλό, το καλύτερο συγγενή μου. Ευχαριστούμε πολύ. Και η σύζυγος.
Ήρθαμε να δούμε και μέσα ένα παραδοσιακό καρπάθικο σπίτι. Αλλά αυτό είναι σαν μουσείο, κοιτάξτε εδώ, πανέμορφο. Αυτό είναι από τα πρώτα καρπάθικα που υπάρχουν εδώ στην Αρκάσα. Είναι ηλικίας περίπου 150 χρόνων. Εδώ έγινε η σύσκεψη για τη τελική επανάσταση για να διώξουμε και τους Ιταλούς παρεμπιπτόντως. Σοβαρά, σε αυτό το σπίτι. Σε αυτό το σπίτι. Έχουμε δύο επίπεδα. Είναι το επίπεδο με το πρώτο κρεβάτι πάνω που ήταν για το αντρόγυνο, για τους συζύγους. Το δεύτερο εδώ έχει ένα στρώμα το οποίο μαζευόταν και ξετυλιγόταν για να κοιμηθούν τα παιδιά. Και δίπλα υπήρχε ένα κουζινάκι. Το σπίτι, το καρπάθικο ήταν δίχωρο και ισόγειο. Και εδώ που είμαστε τώρα τι ήτανε? Εδώ είναι το λεγόμενο καρπάθικο, ναι. Στο οποίο κοιμόντουσαν κιόλας. Σε αυτόν εδώ το χώρο? Σε αυτόν εδώ κοιμόντουσαν και οι γονείς και τα παιδιά. Και εδώ γινόντουσαν και οι δεξιώσεις, οι γάμοι, οι αραβώνες, όλα τα μεγάλα γεγονότα τα γιορτάζαν εδώ. Μάλιστα υπήρχε συγκεκριμένη θέση που καθόταν ο καθένας. Εδώ ας πούμε καθόταν ο γαμπρός. Ναι, ναι. Δίπλα η νύφη, υπήρχε θέση. Εδώ ήταν η πάγκα, ήταν για τους επισκέπτες. Τα στολίδια ήταν ένα είδος προβολής προς τους άλλους, ότι να έχουμε ας πούμε εδώ τα καλά μας. Ντυνόταν στα καλά του το σπίτι για να υποδεχτεί κόσμο όταν ήταν να ανοίξει. Τα κάντρα εδώ με τα αντρόγυνα, ναι. Τα οικογενειακά, παλιές οικογενειακές φωτογραφίες. Εσείς εδώ μένετε? Ναι, εδώ, αλλά δεν το χρησιμοποιούμε αυτό, το έχουμε μόνο σαν μουσείο. Α, έτσι το έχετε. Ναι. Και έρχονται... Έχουμε συναντήσει περιπτώσεις εδώ που έρχονται άνθρωποι από τη Γερμανία, από τη Φιλανδία, μπαίνουν μέσα, τους εξηγώ τι συμβαίνει και βάζουν τα κλάματα. Είναι κάτι το καταπληκτικό. Τους πιάνει τόσο πολύ το συναίσθημα, ναι. Επειδή καταλαβαίνουν πώς ήταν ο ανθρώπινος βίος εδώ πριν από 150-200 χρόνια και εξητάρονται. Εδώ είναι η αποθήκη, ο αποκρύατος. Εδώ μπαίνανε τα λάδια, λέγεται αποκρύατος. Δηλαδή μπαίνανε ας πούμε τα λάδια, τα αυτά, η σχετικά χαμηλή θερμοκρασία επειδή ήταν μέσα στη γη, για να έχουμε καλύτερη συντήρηση των τροφίμων. Βασικά λάδια και διάφορα άλλα, ό,τι τέλος πάντων μπορούσαν να αποθηκεύσουν οι άνθρωποι την εποχή εκείνη. Αλλά εδώ έχουν γίνει γάμοι στο παρελθόν. Ναι, και ο δικός μας ο γάμος έγινε εδώ, ναι, ο αραβώνας, τα πάντα όλα. Τα πάντα. Είναι αυτό σπίτι η ζωή σας. Ναι, ακριβώς. Πότε έγινε αυτή η σύσκεψη της εξέγερσης? Το 47. Θα πήγατε στο Φινίκι, θα είδατε και το μνημείο της Ιμακολάτας. Ναι, ήταν που έφυγε. Ναι. Η Ιμακολάτα είναι η αμόλυντη, είναι μια έκφραση για την Παναγία. Εδώ αποφασίστηκε ότι θα φύγουν αυτοί να πάνε. Θα τους εκδιώξουν, να τους πούνε ότι δεν θέλουμε, τέλος. Ή θα φύγετε ειρηνικά και τους εκτοπίσανε. Εντάξει, έγινε και κάποιες μικρές μάχες, αλλά έφυγαν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η ευχαρίστηση δικιά μας είναι άπειρη φίλε. Και συγχαρητήρια πραγματικά που κρατάτε αυτό το σπίτι. Η πεθερά. Όποιος εδώ. Η μεγάλη δύναμη είναι η πεθερά εδώ. Συγχαρητήρια πραγματικά. Ναι. Για να βλέπουμε κι εμείς οι νέοι τις παραδόσεις της χώρας μας. Αυτή εδώ είναι η καρπάθικη τούρτα. Τούρτα λέγεται. είναι πιτάκι με τυρί μέσα. Τυρί, ανθότυρο. Με ανθότυρο ντόπιο. Οχο. Τέλεια. Και αυτό εδώ είναι το λεγόμενο ψιλοκούλουρο. Το σερβίρουν και στους γάμους. Έτσι είναι ολόκληρο. Έτσι είναι ολόκληρο. Το σπάνε μετά. Και κοιτάξτε πως είναι ολόκληρο. Είναι σαν καλάθι, σαν πλεκτό. Και μετά το σπάνε για να το σερβιρούν στον κόσμο. Ωραίο. Το ινδικό φούλι είναι η ανθοδέσμη του γαμπρού. Έχει καταγωγή από τις Ινδίες και ευδοκιμεί σε ελάχιστα μέρη. Θέλει πολύ υγρασία και πολύ ζέστη. Στην Κάρπαθο μόνο και κυρίως εδώ στην Νότια Κάρπαθο και ειδικά στην Αρκάσα γίνεται τόσο μεγάλο δέντρο. Και εδώ πάλι έχουμε το καρπάθικο σπίτι αλλά σε μινιατούρα. Πολύ πιο μικρό από το άλλο. Εδώ είναι ο σοφάς, πάνω τα κρεβάτια, κάτω ο αποκρύατος, η αποθήκη. Και αυτό το χρησιμοποιούν κανονικά. Και εδώ είναι το κουζινάκι. Ναι. Τέλεια. Γεια σας, ευχαριστούμε. Γεια σας. Και πάμε τώρα να περάσουμε από την άλλη μεριά από το Ριάκι, από αυτό εδώ το ποταμάκι που καταλήγει στη θάλασσα και χωρίζει το χωριό στα δύο. Ένα κομμάτι του χωριού είναι από εδώ και ένα κομμάτι από εκεί. Από εκεί είναι και η εκκλησία η κεντρική, η Παπαντή. Και να ήρθαμε στο ναό της Παπαντής με αυτό το πανέμορφο κλιμακωτό καμπαναριό. Εντάξει, είναι έργο τέχνης.
Γιώργο, τι λέει εδώ πέρα το μπαρ? Εδώ έχω περάσει τις πιο ωραίες στιγμές ζωής μου. Αλήθεια. Ναι. Και τα ηλιοβασίλεμα, εδώ καθαρά ποτά, καλή παρέα. Εδώ είναι το sunset spot της Καρπάθου όλης. Το καλύτερο μπαρ στην Κάρπαθο. Εγώ λέω στον κόσμο, αλλά θα με θεωρήσεις τρελό. Οπότε. Τι λέει Γιώργο, πώς πάει? Πάει πολύ καλά. Ωραία, να είσαι καλά, ωραίο μέρος είστε. Ευχαριστούμε. Ωραία, από το top bar για ηλιοβασίλεμα και γενικά στην Κάρπαθο. Πίνουμε ποτάκι εδώ πέρα, κοκτέιλ, μας έφτιαξε ο Γιώργος. Και ναι, απολαμβάνουμε τη στιγμή. Ανανάς, χυμός. Ποδοσφαιρό, καλοκαιρινό. Πάρα πολύ. Γεια σου Μανώλη. Γεια σου Ευτύχη. Τι γίνεται? Καλά, μια χαρά, καλά να περάσετε. Ετοιμάζεις Ναι, ετοιμάζω το μαγαζί να ανοίξουμε για το βράδυ. Σοβερή κόσμημα ένδυση και μερικά τοπικά προϊόντα. Ωραία, να είστε καλά. Ευχαριστούμε Ευτύχη. Και τώρα ήρθαμε στην παραλία του Αγίου Νικολάου, ακριβώς κάτω από την Αρκάσα, για να δούμε το πιο τέλειο ηλιοβασίλεμα της Καρπάθου. Οχο, φεύγει ο ήλιος. Εκεί πάνω στο βράχο ήταν η αρχαία πόλη της Αρκεσίας. Έχει κάποια ερείπια και είναι ωραίο μέρος, μπορείς να πας βόλτα, αλλά δεν έχει κάποιον οργανωμένο αρχαιολογικό χώρο. Εν τω μεταξύ, εδώ στην άλλη μεριά, στις πρόποδες του Παλαιοκαστρού, υπάρχει μια εκκλησία, η Αγία Σοφία, που έχει χτιστεί κάπου τον 5ο αιώνα και έχει μέσα στοιχεία από τον αρχαιοελληνικό ναό που υπήρχε εκεί πριν χτιστεί ο χριστιανικός ναός. Υπάρχει απ' έξω και ένα υπέροχο ψηφιδωτό. Κάπου εδώ κλείνουμε αυτήν την υπέροχη πρώτη μέρα μας στην Κάρπαθο. Πάμε για ξεκούραση και τα λέμε το πρωί. Γεια! Γεια! Σε αυτό το πρώτο μέρος του ταξιδιού μας στην Κάρπαθο είδαμε το νότιο κομμάτι του νησιού. Στο δεύτερο μέρος θα δούμε το κεντρικό τμήμα της Καρπάθου και στο τρίτο μέρος θα πάμε βόρεια, στην Όλυμπο. Πριν κλείσουμε όμως και σας αποχαιρετήσουμε, ας φάμε ένα μπισκοτάκι. Γεμιστά πτύπερ βιολάντι, θεϊκά μπισκότα. Κοιτάξτε εδώ φάση, μας αγάπησε αυτή η γάτα. Αυτά για την ώρα, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Μέχρι τότε να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!